φίλοι μου, γεια σας. Βρισκόμαστε τέλη Γενάρη, αρχές Φλεβάρη και ήδη για μένα η αναπαραγωγική προσπάθεια έχει ξεκινήσει. Ήδη οι πρωτηνεωσοί κάνουν δειλά-δειλά την εμφάνισή τους για να έρθουν και να ομορφύνουν τον κόσμο μας. Εμφάνιση ομορφιάς για τα μάτια μας και ψυχοθεραπεία για την καρδιά του εκτροφέα που αγωνιά, που πασχίζει, προσπαθεί για να τα μεγαλώσει χωρίς να τους λείψει τίποτα. Ήρθαν για να προσφέρουν σε εμάς τους εκτροφείς πολλές και αλυσμόνητες στιγμές. Στιγμές υπέροχες που παρακολουθούμε μπροστά στα μάτια μας τη δημιουργία να εξελίσσεται, δίνοντας νόημα σε όλες μας τις στερήσεις, σε όλες μας τις θυσίες. Γιατί ο εκτροφέας που αγαπά τα πτηνά που εκτρέφει θυσιάζει πολύ περισσότερα από όσα εικάζουν οι περισσότεροι. Για να μπορέσουμε όμως να φτάσουμε σε μια επιτυχημένη αναπαραγωγική προσπάθεια, χρειάζεται να ακολουθηθούν μερικά βασικά, ώστε τα πτηνά της εκτροφής μας να νικήσουν αρχικά τις φοβίες τους και να ακολουθήσουν το αναπαραγωγικό τους ένστικτο στη συνέχεια και όταν φτάσει η στιγμή να αποδειχτούν έτοιμα, ικανά και δυνατά να ολοκληρώσουν το δύσκολο αυτό έργο τους. Γιατί το να γεννηθούν, να εκολαθούν και να μεγαλώσουν 4-5 μικρά δείχνει για μας εύκολο, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ επίπονο, κουραστικό και δύσκολο για τα πτηνά της εκτροφής μας. Πριν σας αναπτύξω τον τρόπο που τα πτηνά της δικής μου εκτροφής έφτασαν σε αναπαραγωγικό ίστρο και αυτή τη στιγμή μεγαλώνουν τα μικρά τους, αλλά και για να είναι περισσότερο κατανοητό αυτό που θα περιγράψω, καλό θα ήταν να θυμηθούμε ή να μάθουμε, για όσους δεν το ξέρουν, τα πολύ βασικά που δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να λησμονούμε ή να παραβλέπουμε όταν προσπαθούμε να αναπαράγουμε πτηνά. Για να έχουμε εικόνα όλων όσων διαδραματίζονται και εξαρτώνται από το φως, θα πρέπει να θυμηθούμε μερικά βασικά αλλά πολύτιμα πάνω στις φάσεις της ζωής των πτηνών. Να δούμε δηλαδή τις επιμέρους επιδράσεις στα εκτρεφόμενα πουλιά που έχουν οι εποχές μέσα από τις αλλαγές στη διάρκεια του φωτός για κάθε εποχή, για κάθε μέρα. Να κατανοήσουμε τις επιδράσεις που επέρχονται με τη φωτοπερίοδο για να μπορέσουμε εμείς ως εκτροφείς να δώσουμε την προσοχή που πρέπει σε κάθε μία από αυτές τις φάσεις, ώστε η τελική απόδοση της αναπαραγωγής να είναι όσο πιο κοντά στο σχεδιασμό και στα επιθυμητά για μας. Η πρώτη κρίσιμη φάση της ζωής των πουλιών μετά την αναπαραγωγική περίοδο είναι αυτή της φτερόριος, όπου τα πτηνά σταδιακά και σε βάθος χρόνου θα αλλάξουν το φτερώμά τους. Η διάρκεια της φτερόριας, όπως και η στιγμή έναρξης, διαφέρει από πτηνό σε πτηνό και σε κάποιες σπάνιες περιπτώσεις εξελίσσεται και ραγδαία. Οι απαιτήσεις σε αυτή την περίοδο σε διατροφή και κυρίως σε ιχνοστοιχεία είναι τεράστια. Γι' αυτό η βασική διατροφή τους με σπόρους θα πρέπει να είναι πλούσια σε ποικιλία, αυξημένη σε ποσότητα και αν γίνεται πιο τακτική. Ταυτόχρονα η επικουρική διατροφή με τις πρωτεΐνες μέσω της αυγοτροφής, με τα βότανα, με καρπούς και χορταρικά θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πολυπίκυλη και τακτική, γιατί μόνο έτσι έχουμε ελπίδες στα πτηνά να περάσουν στην επόμενη φάση που είναι η προετοιμασία τους για το χειμώνα. Η λήξη της φτερόριας στις περισσότερες περιπτώσεις συμπίπτει με το φθινόπωρο. Το φθινόπωρο τα πουλιά περνούν σε μια ενστικτώδη φάση προετοιμασίας του οργανισμού για να βγάλουν το χειμώνα. Η συνεχής και ισορροπημένη διατροφή επιτρέπει στα πουλιά να γεμίσουν τις αποθήκες ενέργειας για να μπορέσουν να είναι έτοιμα όταν θα παρουσιαστεί ανάγκη στα κρύα του. Είναι εποχή που θα πρέπει με χαρά εμείς εκτροφείς να βλέπουμε το κορμί τους να έχει αποθηκεύσει λίπος, γιατί εκεί είναι οι αποθήκες ενέργειας. Έτσι ο χειμώνας που θα έρθει θα τα βρει πιο έτοιμα τα πτηνά και με μια σποροδιατροφή συντήρησης θα το ξεπεράσουν ευκολότερα από κάθε άλλη περίπτωση.
Ο χειμώνας είναι εξαιρετικά απαιτητός στον οργανισμό των πτηνών. Ειδικά αυτών που σχεδιάζουμε να βάλουμε σε αναπαραγωγή, και αυτό γιατί ο υποθάλαμός τους κατά τη διάρκεια της χειμερινής περίοδου ελαχιστοποιεί τη λειτουργία του. Να θυμηθούμε ή να μάθουμε, για όσους δεν το ξέρουν, πως ο υποθάλαμος είναι ο γενικός συντονιστής των ενδοκρινών αδένων και συνεργάζεται στενά με την υπόφυση, η οποία στη συνέχεια επηρεάζει σχεδόν όλους τους υπόλοιπους ενδοκρινείς αδένες. Δηλαδή, ο ρόλος της υπόφυσης είναι σημαντικότατος για κάθε λειτουργία του οργανισμού, για κάθε αδένα του. Είναι ένα γεγονός που καίει όλους τους εκτροφείς, ειδικά αυτούς που στοχεύουν στην αναπαραγωγή. Η ελαχιστοποίηση λοιπόν της λειτουργίας του υποθαλάμου βάζει σε λίθαργο όλα τα άλλα ένστικτα του πτηνού, όπως η εδαφική επικράτεια, το κελάιδισμα δηλαδή, ή την αναπαραγωγική προσπάθεια, γιατί μοιραία αυτό το ένστικτο της επιβίωσης τα επισκιάζει. Στην ουσία το χειμώνα μηδενίζει το βιολογικό ρολόι των πουλιών και θεωρητικά από εκεί ξεκινάμε και κάθε άλλη φάση η λειτουργία τους. Προσωπικά πιστεύω, ειδικά σε εμάς που έχουμε εσωτερική εκτροφή, πως όσο πιο καλό, όσο πιο ρεαλιστικό χειμώνα δημιουργήσουμε στη ζωή των εκτρεφόμενων πτηνών, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχουμε σε όλες τις υπόλοιπες φάσεις της ζωής τους. Και ερχόμαστε στο τελικό στάδιο της τελικής προετοιμασίας των πουλιών, εκεί δηλαδή που θα δημιουργηθεί η άνοιξη, η οποία επέρχεται με τη σταδιακή αύξηση και της ημερήσιας διάρκειας του φωτός. Αυτή η αύξηση του φωτός γίνεται αντιληπτή μέσω του οπτικού συστήματος των πτηνών, με αποτέλεσμα τη σταδιακή διέγερση της επίφυσης ή αλλιώς ο κονοειδής αδένας, που βρίσκεται στο πάνω και πίσω μέρος του εγκεφάλου των πουλιών. Η επίφυση αργά το βράδυ, και άσχετα αν το πτηνό είναι ημερόβιο ή νυχτόβιο, εκρίνει μια εξαιρετικά σημαντική για τις λειτουργίες και τις φάσεις της ζωής των πτηνών ορμόνη, τη μελατονίνη. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη που ειδικά για τα πτηνά ρυθμίζει τη λειτουργία σε ολόκληρο τον οργανισμό τους, επηρεάζοντας το νευρικό σύστημα και όλους τους αδένες του οργανισμού, επιφέροντας αλλαγές τόσο στη συμπεριφορά τους, όπως για παράδειγμα το κελάιδισμα που αρχίζει και επανέρχεται, όσο και την απαραίτητη έκρηση των αναπαραγωγικών ορμονών που θα συμβάλλουν στην διόγκωση και την προετοιμασία των αναπαραγωγικών οργάνων για την επικείμενη αναπαραγωγή. Η διόγκωση αυτή είναι τεράστια για τα δικά μας δεδομένα, αρκεί να σκεφτούμε πως οι όρκοι στα αρσενικά πτηνά αυξάνουν τον όγκο τους κατά μέσο όρο περίπου 100 φορές. Η διόγκωση των γαμετών των αρσενικών κυρίως και κατά συνέπεια και η αναπαραγωγική ετοιμότητά τους, όπως είναι λογικό, χρειάζεται χρόνο. Αυτός ο χρόνος προετοιμασίας φτάνει και ξεπερνά κατά μέσο όρο τις 8 με 10 εβδομάδες, σε αντίθεση με τα θηλυκά που τους αρκούν μόλις 2-3 εβδομάδες για να διαμορφωθούν οι οθήκες τους, αλλά κυρίως για να διαμορφωθεί κατάλληλα η περιοχή της αμάρας με το γνωστό σε όλους μας σχήμα τορπίλης, που θα βοηθήσει ανατομικά την εξαγωγή των αυγών. Ο χρόνος αρκετός μεσολαβεί και από τη στιγμή της παραγωγής του σπέρματος από τους όρκες των αρσενικών και τη στιγμή που αυτό είναι έτοιμο να γονιμοποιήσει τα αυγά του θηλυκού. Και αυτό γιατί θυμίζω πως για μια πετυχημένη γονιμοποίηση προαπαιτείται αποθήκευση σπέρματος στο σπερματαγωγό του αρσενικού, που μετά τη σύντομη επαφή με τις αμάρες τους περνά ταχύτητα στο αναπαραγωγικό σύστημα του θηλυκού. Ακόμη και τα μεγάλα και ίσως για πολλούς γερασμένα πουλιά μπορούν να ικανοποιήσουν τις αναπαραγωγικές απαιτήσεις, αρκεί να ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, αρκεί να τους δώσουμε το χρόνο που προαπαιτείται. Οι αλλαγές στο σχήμα του κορμού των πτηνών είναι μεγάλες και ριζικές και απαιτούν χρόνο που στις περισσότερες περιπτώσεις η έλλειψη εμπειρίας από τους εκτροφείς, αλλά κυρίως η βιασύνη τους, δεν τους το δίνει. Συνοπτικά να πούμε ότι χρειάζεται βάθος 40-60 ημερών για τα αρσενικά να περάσουν σε κατάσταση ετοιμότητας, με φωτοδοσία που θα φτάσει στις 13,5 περίπου ώρες στο τέλος αυτής της διαδικασίας και θα παραμείνουν σε αυτό το φως τουλάχιστον 1 με 2 εβδομάδες. Ο
οφείλω να σας θυμίσω πως ένα πτηνό που θα μπει σε αναπαραγωγή οφείλουμε να το προετοιμάζουμε από τη μέρα που γεννήθηκε, αν πρόκειται για πτηνό φετινάρι, ή από την ημέρα που τελείωσε η προηγούμενη αναπαραγωγική προσπάθεια, αν πρόκειται για μεγαλύτερο. Και αυτό γιατί κάθε εποχή και κάθε φάση της ζωής του πτηνού έχει διαφορετικές ανάγκες και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι όσο καλύτερα και πιο δυνατά βγει ένα πτηνό από τη μία φάση της ζωής του, τόσο πιο εύκολα και άνετα περνάει στην επόμενη. Σημαντικότατος παράγοντας που συμμετέχει θετικά ή αρνητικά στο αποτέλεσμα της αναπαραγωγής είναι και η ασφάλεια. Ένα πουλί που αισθάνεται ασφάλεια στο χώρο που βρίσκεται, που αναγνωρίζει τον εκτροφέα και δεν τον φοβάται, που αισθάνεται με λίγα λόγια σαν στο σπίτι του, λογικό είναι πως όταν φτάσει η ώρα θα περάσει σε φάση αναπαραγωγής, εκπληρώνοντας τα όνειρα και τους σχεδιασμούς μας. Αντίθετα, ένα πουλί που φοβάται, και ο φόβος, θυμίζω, αφορά το αγαθό της ίδιας της ζωής, δύσκολα θα το ξεπεράσει, γιατί το ένστικτο της αυτοσυντήρησης είναι μεγαλύτερο όλων σε όλα τα όντα. Με απλά λόγια, το ένστικτο της αναπαραγωγής υπολειτουργεί ή μηδενίζεται όταν υπάρχει ο φόβος. Αυτή είναι η φύση και έτσι εξελίχθηκε στους αιώνες, όσο και αν αυτό δεν αρέσει σε πολλούς. Η ηρεμία στα πτηνά μας και η αίσθηση ασφάλειας είναι ένα θέμα που μόνο ο εκτροφέας μπορεί να το λύσει. Αυτός που έχει την εκτροφή δηλαδή. Αν για παράδειγμα πιάνουμε τακτικά τα πτηνά, είτε για έλεγχο υγείας, είτε για αναγνώριση φύλου, είτε για να δούμε την κατάσταση, την αναπαραγωγική ετοιμότητα, τότε αυτό μας στέλνει πολύ πίσω. Αν αλλάζουμε το παραμικρό τα ζευγάρια γιατί αργούν για παράδειγμα να αναπαραχθούν ή γιατί μαλώνουν, τότε το πιθανότερο είναι να αναπαραχθούν ακόμη πιο καθυστερημένα και δεν θα με παραξενέψει για αρκετές περιπτώσεις αν δεν αναπαραχθούν και καθόλου. Αρχή πρώτη βασική και για μένα μοναδική. Δεν πρέπει να πιάνουμε τα πουλιά με τα χέρια μας και αν αυτό δεν μπορεί να αποφευχθεί, τότε πρέπει να τα πιάνουμε σε σκοτάδι ή έστω με ελάχιστο στοχευμένο φως από ένα φακό για παράδειγμα. Σε αυτές τις συνθήκες, το σκοτάδι δηλαδή, οι αισθήσεις οι δικές μας υπερτερούν των πτηνών και αν οι εργασίες γίνουν με γρήγορους ρυθμούς, τότε πιθανότητα τα πτηνά να μην καταλάβουν απολύτως τίποτα. Επίσης πρέπει να μας βλέπουν πολύ τακτικά για να μην μας θεωρούν εχθρούς και μας φοβούνται. Λίγο μουσική στο χώρο θα δώσει, εκτός από το τραγούδι, θα προσφέρει ηρεμία σε όλη την κατάσταση. Νομίζω ότι συμβάλλει και στη δημιουργία εμπιστοσύνης. Βασικό όλων πρέπει να μάθουμε στα πουλιά να μην μας θεωρούν εχθρούς, γιατί όσο καλή προετοιμασία και αν κάνει κάποιος, όσα και να τους προφέρει, αν δεν υπάρχει η απουσία φόβου και η ηρεμία στο ζευγάρι και στην εκτροφή, τότε πολύ πιθανόν να αναβαγίσουν όλα μας τα σχέδια. Τα άγρια πουλιά στη φύση φτιάχνουν τη φωλιά τους σε κρυφά σημεία που είναι μακριά από τους διώκτες και από τον άνθρωπο. Αν αυτή η φωλιά προδοθεί σε διώκτη τους, θα εγκαταλειφθεί άσχετα αν έχει αυγά ή νεοσούς μέσα της. Παρότι τα καναρίνια είναι πουλιά που εκτρέφονται χρόνια, δεν πάβει σε πολλά από αυτά το ένστικτο αυτό να υπάρχει. Να θέλουν δηλαδή τη φωλιά τους ασφαλή και απαραβίαστη. Η διατροφή της άνοιξης για τα πουλιά, εκτός από τους σπόρους, εμπεριέχει φύτρα και βλασταράκια χόρτων, βοτάνων, θάμνων, δέντρων, αλλά και μια τεράστια ποικιλία σε πρωτεΐνες με τα χιλιάδες έντομα, κυρίως προνύφες εντόμων σε ό,τι μας αφορά, που εμφανίζονται την άνοιξη, προσθέτοντας όλα τα απαραίτητα για το μεγάλωμα των νεοσών. Όταν τα πτηνά συνδυάσουν μεγάλωμα της διάρκειας της ημέρας με την αυθονία τροφής, περνούν ενστικτωδώς σε αναπαραγωγική προδιάθεση, μια και η διαιώνιση των γονιδίων έχει τη δεύτερη θέση στα ένστικτα αμέσως μετά αυτό της ασφάλειας ή καλύτερα αυτό της αυτοσυντήρησης. Εμείς ως εκτροφείς καλούμαστε να αναπαραστήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε αυτή την ποικιλία στη διατροφή των πτηνών που εκτρέφουμε, προσέχοντας πάντα τις λεπτές ισορροπίες. Τα
χορταρικά της φύσης έχουν να προσφέρουν τόσα πολλά που για μένα είναι απορίας άξιο πως αγνοούνται από τους εκτροφείς και παρακάμπτονται ως περιττά και σε πολλές περιπτώσεις ως επικίνδυνα. Ασφαλώς και σε αυτή την περίπτωση το μέτρον άριστον είναι ο κανόνας και η παρακολούθηση κάθε συμπεριφοράς επιτακτική. Οι ποσότητες θα πρέπει να είναι τόσο μικρές ώστε θα προλάβαιναν τα άγρια πουλιά στη φύση να φάνε στα ελάχιστα διαθέσιμα για το σκοπό αυτό λεπτά της ώρας. Και όχι ολόκληρα ματσάκια ή δέματα που κατά καιρούς βλέπω στο διαδίκτυο, γιατί αντί για καλό αυτά θα κάνουν σίγουρα κακό. Θα δώσουμε ακόμα την αυγοτροφή για να προσφέρουμε τις πρωτεΐνες που είναι απαραίτητες σε αυτή τη φάση στη ζωή τους, διαφοροποιώντας την όμως και προσαρμόζοντάς την στις κατά περίπτωση ανάγκες του κάθε ζευγαριού, για να μην πω καλύτερα του κάθε πτηνού, προσέχοντας να μην μας παρασύρει η αγάπη και ξεφύγουμε. Το αυγό όπου μπορεί να προσφερθεί θα δώσει στις έξτρα πρωτεΐνες και όχι μόνο. Είναι ένα πολύτιμο όπλο για μας. Έχοντας πάντα στο μυαλό μας πως αυτά τα πουλιά που εκτρέφουμε είναι κατά κύριο λόγο σποροφάγα και όλα τα υπόλοιπα στη διατροφή τους είναι επικουρικά. Μια πολύ καλή ποικιλία σπόρων που ανάλογα με τη φάση και την κατάσταση της φωλιάς μπορεί και πρέπει να διαφοροποιείται είναι καλή. Για παράδειγμα, όταν κλωσά οι ανάγκες είναι πολύ μικρές και περιορίζουμε τις πρωτεΐνες και τους λιπαρούς σπόρους, αυγοτροφή δηλαδή και καναβούρι, νίζερ, περίλα. Και αντίθετα αυτά αυξάνονται όσο οι νεοσύοι μεγαλώνουν και η πείνα τους γίνεται ακόρεστη. Μια μεγάλη ποικιλία έξτρα σπόρων πρέπει πάντα να είναι στη διάθεσή μας την άνοιξη. Θα χρειαστεί οπωσδήποτε. Οι σπόροι θα μας σώσουν σε κάθε κατάσταση. Μετά την ολοκλήρωση της αναπαραγωγικής προσπάθειας της προηγούμενης χρονιάς, όλα τα νεαρά πουλιά μεταφέρθηκαν στους μεγάλους κλωβούς εγγύμνασης για να μπορέσουν να δυναμώσουν και να ολοκληρωθούν ως οντότητες. Όσοι από τους γεννήτωρες επιλέχθηκαν να παραμείνουν για την επόμενη αναπαραγωγική προσπάθεια, μπήκαν τα μεν θηλυκά σε μεγάλους κλωβούς ηρεμίας και τα αρσενικά σε ατομικούς για να αποφύγουμε το bullying που είναι αναμενόμενο σε αυτές τις περιπτώσεις. Έτσι το κοπάδι μου πέρασε στη φάση ή καλύτερα στην περίοδο της πτερόριας. Με προσοχή στη διατροφή και στις ανάγκες τους, με την αυγοτροφή να προσφέρεται 3 φορές τη βδομάδα, με το μείγμα σπόρων να μην αλλάζει από αυτό της αναπαραγωγής, αλλά να παραμένει δυνατό και πλούσιο. Η τροφοδοσία τους με ποικιλία χόρτων και βοτάνων που είναι σε ποικιλία αυτή την εποχή, όπως για παράδειγμα η αντράκλα, η γλιστρίδα, η ρίγανη, το δεδρολίβανο, η τσουκνίδα, ήταν πολύ συχνή. Όποτε δεν είχα αυτά στη διάθεσή μου, το κοινό το κάλυπταν οι πιπεριές, το μπρόκολο που μπορούσα να δώσω, το φρέσκο καλαμπόκι και άλλα. Κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών, το μπάνιο ήταν καθημερινά νωρίς το πρωί στη διάθεση των πτηνών. Όχι για να δροσιστούν όπως διαβάζω σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά γιατί πρέπει να περιποιηθούν το φτερωμά τους πριν τα πιάσει η ζέστη του καλοκαιριού, γιατί όπως ξέρουμε το φτέρωμα είναι ο μονοτήρας. Αυτή είναι και η πιο κατάλληλη εποχή για να κάνω την πρώτη προσπάθεια απεντόμωσης και καθαρισμού του χώρου. Βλέπετε τα παράσιτα είναι πάρα πολλά και μπορεί να χτυπήσουν την εκτροφή μας ανά πάσα στιγμή και όταν θα το καταλάβουμε συνήθως είναι πολύ αργά. Στους ίδιους κλωβούς βρήκε τα πτηνά το φθινόπωρο. Αυτή την περίοδο κάνω και την αναγνώριση του φύλου των πτηνών, το διαχωρισμό τους και αρχίζω δειλά-δειλά και τον αρχικό σχεδιασμό της προσπάθειας που θα γίνει την άνοιξη, επιλέγοντας τα πτηνά που κρίνω πως χρειάζομαι για να εκπληρώσω τα σχέδια ή στο σκοπό μου. Το φθινόπωρο η αυγοτροφή κόβεται εντελώς και το μείγμα σπόρων σταδιακά διαφοροποιείται από το πλούσιο μείγμα της πτερόριας σε ένα μείγμα συντήρησης, ενώ ο φωτισμός στις αρχές του φθινοπόρου πέφτει και σε ένταση και σε διάρκεια. Τα πουλιά, όπως καταλαβαίνετε, περνούν σε κατάσταση ηρεμίας, ξεκούρασης και διατροφής για να προετοιμαστούν για το χειμώνα που έρχεται. Θυμίζω πως πρέπει να αισθανθούν χειμώνα τα πτηνά
με το απαραίτητο κρύο και τις σκοτεινές μέρες, ώστε να μηδενίσει κατά κάποιο τρόπο το βιολογικό τους ρολόι για να δεχτούν και τις επόμενες αλλαγές που εμείς τους ετοιμάζουμε. Η θερμοκρασία στο χώρο μου είναι ίδια με του περιβάλλοντος, εξομοιώνεται δηλαδή το κρύο με το περιβάλλον. Η θερμοκρασία θα αρχίσει να ανεβαίνει στα τέλη του Δεκέμβρη και θα φροντίσω από το πρώτο δεκαήμερο του Γενάρη και μετά να μην πέσει κάτω από τους 18 βαθμούς για να μην μπουν σε κίνδυνο τα μικρά, τα αυγά και οι κλώσσες. Το θηλυκό, αν φοβάται για την θερμοκρασία της φωλιάς των αυγών και των εωσών, δεν θα βγει για να τραφεί. Και αν ο αρσενικός δεν την τροφοδοτεί στην καλύτερη, θα πεινάσει. Και εμείς σε αυτή την περίοδο δεν θέλουμε πεινασμένα θηλυκά, αλλά ούτε καταστροφή ασφαλώς και της ζωής που υπάρχει μέσα στη φωλιά. Ο σχεδιασμός της αναπαραγωγικής περίοδου για τη δική μου εκτροφή, όπως είναι λογικό, ξεκίνησε πολύ νωρίτερα. Ήδη από τα τέλη Οκτώβρη ήταν έτοιμο το πλάνο όλων των ζευγαριών που θα ακολουθούσαν αυτή την προσπάθεια και μαζί είχα και τα εφεδρικά για να υπάρχουν οι απαραίτητες λύσεις όταν αυτό θα γινόταν απαιτητό. Γιατί και τα καναρίνια είναι όντα και δεν ακολουθούν πάντα αυτό που θέλουμε και αυτό που σχεδιάζουμε. Με έτοιμο το αναπαραγωγικό πλάνο που ήταν σχεδιασμένο με στόχο της όσο το δυνατό λιγότερες μετακινήσεις των πτηνών και πάνω απ' όλα να μην χρειαστεί να τα ξαναπιάσω, στις 2 Νοεμβρίου του 2020 μπήκαν τα αρσενικά στους κλωβούς αναπαραγωγής στις θέσεις της τελικής προετοιμασίας. Νωρίς το πρωί λοιπόν, πριν ανάψουν τα φώτα στο εκτροφείο και με τη βοήθεια ενός στοχευμένου φωτός, ένας φακός κεφαλής, ξεκίνησε η επιλογή, η τοποθέτηση, ενώ ταυτόχρονα έκανα και όλες τις απαραίτητες εργασίες περιποίησης όπως είναι το κούρεμα, το κόψιμο νυχιών κλπ. Μόλις τελείωνα, τοποθετούσα το καναρίνι στον τελικό κλωβό που ήταν ήδη έτοιμος με τροφή και νερό από τις προηγούμενες μέρες. Για τις επόμενες εβδομάδες άρχισε η σταδιακή αύξηση της διάρκειας και της έντασης του φωτισμού στην εκτροφή με ρυθμό 15 λεπτά την εβδομάδα και από τις 11 ώρες έφτασε στις 4 Ιανουαρίου η διάρκεια να είναι 13,5 ώρες. Ταυτόχρονα έγινε και μια σταδιακή αλλαγή στο μείγμα των σπόρων και από το μείγμα συντήρησης περάσαμε σε αυτό το πιο πλούσιο της αναπαραγωγής. Επικουρικά προσφέρθηκε στα καναρίνια ένα πολυβιταμινούχο σκεύασμα στο νερό τους για να καλύψω περισσότερο τη δική μου ανασφάλεια για πιθανές ελλείψεις. Είναι κάτι που ακόμα και σήμερα αδυνατό να κατανικήσω, να καταπολεμήσω και αυτό γιατί δεν είμαι σίγουρος αν χρειάζονται απαραίτητα τα καναρίνια όλα αυτά τα σκευάσματα. Τα θηλυκά όλο αυτό το διάστημα βρισκόταν στους κλωβούς διαχείμασης με ελάχιστο σε ένταση φωτισμό και με σποροδιατροφή συντήρησης τις πρώτες εβδομάδες. Στις 4 Ιανουαρίου με την ίδια διαδικασία που έγινε και με τα αρσενικά, τα θηλυκά μπήκαν 3-4 μαζί στον ίδιο κλωβό για να προετοιμαστούν και μείναν εκεί περίπου 10-12 μέρες. Ενώ ταυτόχρονα υπήρχε αύξηση της έντασης του φωτός. Η αλλαγή στους σπόρους των θηλυκών ξεκίνησε σταδιακά λίγο νωρίτερα. Στις 14 Ιανουαρίου τα θηλυκά μπήκαν στην τελική θέση μέσα στους κλωβούς αναπαραγωγής με τα αρσενικά ήδη να είναι μέσα στο χώρο χωρίς να υπάρχει διαχωριστικό. Προσωπικά το διαχωριστικό το χρησιμοποιώ μόνο όταν υπάρχουν έντονοι καυγάδες και όχι με το παραμικρό όπως βλέπω. Οι λόγοι που βάζω τα αρσενικά πρώτα στους κλωβούς είναι κυρίως δύο. Πρώτος και βασικότερος γιατί το ίδιο γίνεται και στη φύση. Εκεί δηλαδή πρώτα τα αρσενικά εδραιώνουν το χώρο με μάχες και με κελάιδισμα και στη συνέχεια προσκαλούν τα θηλυκά να έρθουν εκεί. Και ο δεύτερος, δεν θέλω το θηλυκό να θεωρεί το αρσενικό εισβολέα στο χώρο του, στον κλωβό του και κατά συνέπεια να μην τον αποδέχεται για ζευγάρι του γιατί αυτό θα μας πάει αρκετά πίσω. Πλέον καθημερινά μπαίνει στη διατροφή τους και η απαραίτητη για την περίπτωση αυγοτροφή. Λίγες μέρες αργότερα τοποθέτησα τις φωλιές και ελάχιστο υλικό φωλιάσματος ώστε να μην γίνει διασπατάληση αλλά κυρίως να μην λερωθεί ο χώρος. Ο τακτικός έλεγχος μου επέτρεπε να προσφέρω υλικό σε όσα ζευγάρια το είχαν ανάγκη γιατί χτίζαν τη φωλιά τους.
Στις 20 Ιανουαρίου άρχισαν οι οτοκίες στο θηλυκό του κοπαδιού μου και στις 5 Φεβρουαρίου εμφανίστηκαν οι πρώτοι νεοσύοι. Στο συνοδευτικό κείμενο αυτού του βίντεο εμπεριέχονται όλοι οι σύνδεσμοι προς τις εξειδικευμένες πληροφορίες που πιθανόν να χρειαστείτε ως εκτροφής. Αν θέλετε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί εκτός από την ενημέρωση στα νέα βίντεο που θα ανεβάζω, εκεί απαντώ σε κάθε απορία, σε κάθε σχόλιο, σε κάθε ερώτηση. Γνωρίζω πως είναι εξαιρετικά δύσκολο σε ένα και μόνο βίντεο να συμπεριληφθούν όλες οι λεπτομέρειες ενός ολόκληρου κύκλου προετοιμασίας των πτηνών για να αποδειχθούν έτοιμα και ικανά κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγής. Γνωρίζω επίσης πως όσα και αν υποθούν, πάντα θα υπάρχει κάτι που λησμονήθηκε ή κάτι που στην πορεία και στην εξέλιξη των γνώσεων διαφοροποιήθηκε και κατά συνέπεια ποτέ δεν θα παρουσιαστεί μια τέτοια προσπάθεια πλήρης και ολοκληρωμένη. Σας διαβεβαιώνω όμως πως όλα όσα περιγράφω είναι η δική μου πραγματικότητα, αυτό που κάνω εγώ μετά από εμπειρία 45 χρόνων στην εκτροφή. Σας διαβεβαιώνω ακόμη πως ο στόχος μου είναι να βοηθήσω να πάει ένα βήμα μπροστά η εκτροφή και όχι κάτι άλλο. Με γνώμονα λοιπόν τα παραπάνω, θα ήθελα να παραβλεφθούν οι όποιες ατέλειες και εν πάση περιπτώσει να κρυφθούν με επίοικια. Καλή συνέχεια σε όλους.